Σάββατο 11 Νοεμβρίου 2006 στο γήπεδο του Εγάλεου. Θερμοκρασίες πολικές. 11 απλήρωτοι ποδοσφαιριστές του ΠΑΟΚ παίζουν και κερδίζουν το Εγάλεο μπροστά στις εξέδρες που υπάρχουν σχεδόν μόνο παοκτσίδες. Πολλοί από αυτούς έχουν ταξιδέψει και 500 χιλιόμετρα για να μπουν στο γήπεδο, αν και η ομάδα τους θα πρέπει θεωρητικά να παίζει μπροστά σε άδειες εξέδρες, εξαιτίας αυτών των επεισοδίων στη Λάρισα. Ο κόσμος σε ορισμένα μάτς δεν κάθεται λεπτό. Δεν κάθεται μέσα στην Τούμπα μιλάμε. Και δεν υπάρχει καθιστός άνθρωπος. Δεν μπορείς να καθίσεις. Δεν είσαι ΠΑΟΚ άμα κάθισεις. Ο ΠΑΟΚ είναι ίσως από τις μοναδικές ομάδες που κάνει οπαδούς, φανατικούς οπαδούς παντού, χωρίς να παίρνει κύπελλα και πρωταθλήματα. Ο ΠΑΟΚ είναι κάτι παραπάνω από ένα αθλητικό σωματείο για μας. Έχει κινηματικό χαρακτήρα. Για μας ο ΠΑΟΚ είναι κίνημα. Όταν πας στο γήπεδο της Ειρηνικάς, βαφτίζεις και να μην είσαι. Αν εμείς πηγαίναμε να πούμε το 73, 74, 75, 5-6 χρόνο παιδάκι, βλέπουμε 40.000 κόσμο, τι θα γίνουμε? Πες ένα πιτσιρίκο το πας στην Τούμπα να πούμε, βλέπει, τι θα γίνει, θα γίνει ΠΑΟΚ. Εντάξει, ο ΠΑΟΚ δεν έχει ούτε πρωταθλήματα, ούτε Champions League και είναι κάτι που σε τραβάει ο κόσμος του ΠΑΟΚ. Γίνεσαι ΠΑΟΚ, πιστεύω μόνο τον κόσμο. Από 12 ετών, 11,5-12 ετών ήμουν στον ΠΑΟΚ. Δεν μπορούσα μετά 20 τόσα χρόνια να φύγω και να παίξω σε άλλη ομάδα έτσι. Παρόλο ότι μου δόθηκε ευκαιρία και έκανα κάποιες συζητήσεις, στο τέλος το συναίσθημα μου οδήγησε να παραμείνω. Εκείνο που πιστεύω ότι μπορεί να συμβεί, το έχω πει κατ' επανάληψη, είναι να έρθει από μηχανής Θεός να σώσει τον ΠΑΟΚ. Bizim ΠΑΟΚ. Ο δικός μας ΠΑΟΚ, λέγανε ακόμα στα τουρκικά οι οπαδοί της ομάδας που ιδρύθηκε από πρόσφυγες στη Θεσσαλονίκη το 1926. Ήταν το νέο πληθυσμιακό στοιχείο της Ελλάδας, της Μακεδονίας και της πόλης. Ένα στοιχείο που ήθελε το δικό του ποδοσφαιρικό σωματείο, σύμβολο μιας πόλης που σφράγιζε ήδη με την παρουσία του. Ο ΠΑΟΚ γενικά είναι το συγκρούσιμο. Ο ΠΑΟΚ γενικά είναι των εκδρομών. Μην ξεχνάμε ότι η μεγαλύτερη εκδρομή και πρώτη που έγινε ήταν η μετάβασή μας από την Κωνσταντινούπολη στη Θεσσαλονίκη. Αυτό είναι μια μετακίνηση. Από εκεί και πέρα είναι σαν παράδοση αυτό το πράγμα για μας. Όταν δεν πάμε εκδρομές, εντάξει, χαλάει μέσα μας το σαράκι. Γιατί σαράκι είναι ο ΠΑΟΚ. Ο ΠΑΟΚ δεν είναι 2 ώρες, μια Κυριακή πηγαίνουμε και τελειώνει. Ο ΠΑΟΚ έχει επίπτωση σε όλη μας τη ζωή. Στα 1959 ένας από τους πρόσφυγες, ο Κωνσταντίνος Καραμαλής ο πρεσβύτερος, εγγενίασε το νέο γήπεδο Τούμπας και έτσι η ομάδα απέκτησε στέγη. Το γήπεδο γίνεται έδρα μιας ραγδαία αναπτυσσόμενης ομάδας που στα τέλη της δεκαετίας του 60 αρχίζει να διεκδικεί επίσης όρις τίτλους από τις ομάδες του κέντρου. Λίγο πιο πριν ο Ολυμπιακός είχε επιχειρήσει να πάρει το μεγάλο ταλέντο του ΠΑΟΚ, το Γιώργο Κούδα από τη Θεσσαλονίκη. Η ενέργεια αυτή κρίθηκε από τους φιλάθλους του ΠΑΟΚ κάτι σαν την αρπαγή της ωραίας Ελένης. Από τότε, οι οπαδοί του Ολυμπιακού και του ΠΑΟΚ βρίσκονται σε αιώνιο πόλεμο. Πρώτη φορά ποδόσφαιρο είδα στα μέσα της δεκαετίας του 60 στη Λεωφόρο Αλεξάνδρας. Αργότερα έγινα Ολυμπιακός. Αλλά μετά από ένα μάτσο του Ολυμπιακού με τον ΠΑΟΚ στις αρχές της δεκαετίας του 70, κατάλαβα ότι υποστηρίζω τη λάθος ομάδα. Η καλή ομάδα ήταν ο ΠΑΟΚ, τότε που διεκδικούσε από τις ομάδες του κέντρου πρωταθλήματα και κύπελα. Ο Κούδας γυρίζει στη Θεσσαλονίκη και γύρω του χτίζεται μια ομάδα που παίζει εντυπωσιακό ποδόσφαιρο. Το 1976 ο ΠΑΟΚ γίνεται η πρώτη ομάδα από την επαρχία που στέφεται πρωταθλήτρια Ελλάδος. Από τότε ο ΠΑΟΚ ορίζεται σαν η ομάδα αντίθετος πόλος στις ομάδες του κέντρου. Τσουρέλας και Παπαϊωάννου. Παπαϊωάννου βγάζει τη σέντρα, η μπάλα είναι στα δίχτυα, είναι το 3. Το 1985 παίρνει για δεύτερη φορά το πρωτάθλημα. Παλιά στον κενό χώρο για τον Δημόπουλο. Δημόπουλος μέσα στην περιοχή με τον Κυράστα. Γυρίζει την μπάλα στην αντίθετη πλευρά και τη στέλνει στα δίχτυα. Ο Κώστας Ιωσήφιδης ήταν αρχηγός της ομάδας του 85. Αρχηγός της ομάδας τον Κώστα Ιωσήφιδη. Τότε ήταν ο φίλος κόσμος. Ο οπαδός ήταν πιο κοντά στην ομάδα. Δεν υπήρχαν αυτού του είδους οι φασαρίες, ας το πούμε, οι τραμπουκισμοί, τα σπασίματα. Δηλαδή, καθόταν στο γήπεδο ο Αριανός με τον Παοξή και βλέπαν και απολαμβάναν ένα θέαμα. Τη δεκαετία του 90 ο Ολυμπιακός κυριαρχεί στο επαγγελματικό πρωτάθλημα της πρώτης εθνικής κατηγορίας, παίρνοντας τον ένα τίτλο πίσω από τον άλλον. Για να αγοράσει ο Κόκαλης τον Ολυμπιακό, το κράτος πρέπει να ρυθμίσει τις οφειλές του Κοσκοτά.
Οι αναμετρήσεις Ολυμπιακού ΠΑΟΚ μετατρέπονται σε συγκρούσεις ανάμεσα στη νέα πετυχημένη ποδοσφαιρική ανώνυμη εταιρεία του Ολυμπιακού και το μοντέλο της παλιάς λαϊκής ομάδας με τη στενή σύνδεση με τους οπαδούς για τον ΠΑΟΚ. Είναι μια μορφή αντίστασης ανάμεσα στην υδροκέφαλη Αθήνα και στην περιφέρεια. Ο ΠΑΟΚ είναι από τις πολύ λίγες, σχεδόν δεν μου έρχεται άλλη κοινωνική ομάδα στο μυαλό που αντιστάθηκε τα προηγούμενα χρόνια στο φαινόμενο Κόκαλη, στη Λέλαπα Κόκαλη.